εκεί. Είναι η μοίρα σου. Είναι το ριζικό. Είναι το γραμμένο σου, το παντοτινό. Κάνει βλάκα μόνο εγώ την ιστορία που μπορώ να γράψω. Να την αλλάξω, να την ξεγράψω και άμα θέλω από την αρχή να την ξαναγράψω. Αυτό δεν γίνεται. Οι ιστορίες δεν αλλάζουν. Αυτό δεν γίνεται ποτέ.